Μετά από πολλές ημέρες διαψεύσεων και αλληλοσυγκρώμενων δηλώσεων, η Ιρλανδία επιτέλους το ζήτησε και η Ευρώπη το αποδέχθηκε αμέσως. Προσφύγαμε στο μηχανισμό, είπε χθες αργά το βράδυ ο Πρωθυπουργός Κάουεν, και το αίτημά μας έγινε δεκτό. Έκανε λόγο για βοήθεια δεκάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων, 80 έως 90 λένε οι πληροφορίες. Το ποσό θα προσδιοριστεί στα τέλη του μηνός, όταν ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις, και ένα μέρος θα αφορά στην ενίσχυση και αναδιάθρωση του τραπεζικού τομέα και ένα άλλο στη μείωση του κρατικού ελλείμματος. Μπορεί να μην χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε όλα τα χρήματα, είπε ο Κάουεν. Στις επανειλημμένες ερωτήσεις υποστήριξε ότι δεν πρόκειται να παραδώσει η κυβέρνηση τον έλεγχο των δημοσιονομικών στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Το πρόγραμμα, είπε, μπορεί να διαρκέσει από 3 έως 9 χρόνια και παρότρινε τους συμπολίτες του να κάνουν κουράγιο. To the Irish people, I say simply this. We should not underestimate the scale of our economic problems, but we must have faith in our ability as a people to recover and to prosper once more. And while we're fortunate to have from our partners the task of rebuilding our economy falls to our own efforts as a people. Ο Ιρλανδός Πρωθυπουργός, ωστόσο, δεν πρέπει να έχει καμία ψευδαίσθηση για το πώς νιώθει ο λαός. Τα μέλη της κυβέρνησής του πήραν μια γεύση φεύγοντας μέσα στη νύχτα από το έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο και ο ίδιος στη συνέντευξη τύπου έγινε ευθέως στόχος. Νιώθετε υπεύθυνος για την καταστροφή της χώρας, ήταν η ερώτηση που έγινε πάλι και πάλι. Πληροφορίες στον Ιρλανδικό τύπο αναφέρουν ότι η κυβέρνηση είναι διχασμένη, ακούστηκαν βαριές κουβέντες και στο Υπουργικό Συμβούλιο, με πολλά στελέχη να δηλώνουν ότι θέλουν να δουν τον Κόουεν να παραιτείται. Don't you owe it, as an act of patriotism to the Irish people, to get out now? Sorry, Vincent, I don't accept the premise of what you're saying. I have done all of my, every decision I've taken has been in the public interest. I did it on the basis of the best advice and take responsibility for all my decisions. Το ίδιο παράζ ερωτήσεων δέχθηκε και ο Υπουργός Οικονομικών νωρίτερα, μιλώντας στο ραδιόφωνο. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο κόσμος προτιμά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο από εσάς, του είπε ο δημοσιογράφος. You lied. The government lied to us all week. Why did you not tell us the truth sooner? Well, I'm sorry if people believe that they were misled in any way. I certainly didn't mislead them in any respect, and I know that no member of the government intended to mislead them. You didn't make it clear we were applying for a loan. You said it was about a structural reform of the banks. But I made it clear that these were intensive discussions that would be completed. You said nothing about, you didn't say anything about applying for strategy failed. Could you not admit that now? No, listen. Yes, it did in the sense that the banks were too big a problem for the country. I accept that. Τώρα οι φορολογούμενοι που νιώθουν ότι πληρώνουν άλλη μια φορά τα λάθη των τραπεζών τους θα μάθουν την Τετάρτη ποια νέα μέτρα τους περιμένουν. Περικοπές στο δημόσιο, πιθανώς νέες μειώσεις στους μισθούς, προώθηση συνταξιοδοτικής μεταρρύθμισης, αύξηση του φόρου εισοδήματος, αύξηση του ΦΠΑ και ίσως μείωση του κατώτατου ημερομισθίου. Τα συνδικάτα έχουν ήδη πει ότι θα πολεμήσουν όποιες αλλαγές θεωρούν ότι είναι εις βάρος των εργαζόμενων και διοργανώνουν την πρώτη διαδήλωση το Σάββατο.